Συνδεόμαστε στην πλατφόρμα MyCar της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων. Έχουμε τη δυνατότητα να θέσουμε σε ψηφιακή ακινησία ή σε κυκλοφορία το όχημά μας, αν πρόκειται για επιβατικό αυτοκίνητο ιδιωτικής χρήσης ή μοτοσικλέτα, καταθέτοντας ψηφιακά τις πινακίδες του, χωρίς να πρέπει να επισκεφθούμε την εφορία μας. Κάνουμε είσοδο στην εφαρμογή πληκτρολογώντας τους προσωπικούς κωδικούς μας τάξης NET και στη συνέχεια πατάμε το μπλε κουμπάκι που γράφει σύνδεση. Έπειτα κάνουμε κύληση προς τα κάτω προκειμένου να επιλέξουμε ψηφιακή ακινησία, κυκλοφορία. Στη συνέχεια επιλέγουμε το όχημα που θέλουμε να ακινητοποιήσουμε και στη δήλωση ακινησίας οχημάτων πατάμε υποβολή δήλωσης. Μεταφερόμαστε στην αίτηση ακινησίας του οχήματος μας και τσεκάρουμε εκεί που γράφει δηλώνω υπεύθυνα ότι το όχημα φυλάσσεται σε κλειστό και περιφραγμένο χώρο. Μεγαλώνει η σελίδα της αίτησης μας και μας ζητάει να πληκτρολογήσουμε τα στοιχεία του ταχυδρομικού κώδικα καθώς και τη διεύθυνση όπου φυλάσσεται το όχημα μας, όπως επίσης και αν πρόκειται για χώρο ιδιόκτητο, ενοικιαζόμενο ή μας έχει παραχωρηθεί. Στη συνέχεια πατάμε υποβολή αιτήματος και η δήλωση ακινησίας μας έχει επιτευχθεί. Εάν θέλεις να ενημερώνεσαι από τους πιο ειδικούς στο χώρο του αυτοκινήτου, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας.